Μόλις τελειώσαμε τις δουλειές μας, επισκεφτήκαμε το πελάτη μας, κάναμε μια αρχική εκτίμηση, τις καταγραφές μας, πήραμε όλα αυτά τα στοιχεία που θέλουμε. Τώρα θα πάμε στο γραφείο μας να γράψουμε ένα Begehungsbericht και αργότερα θα δούμε τις επόμενες μέρες με την εκτίμηση των κινδύνων. Θα πρέπει να γράψουμε Gefährdungsbeurteilung για 6 Arbeitssysteme, οπότε θα έχουμε δουλίτσα τις επόμενες μέρες. Τώρα γυρνάμε πίσω, χιονισμένο το τοπίο, δεν θα πάμε από το κεντρικό δρόμο, θα πάμε από την πίσω μεριά, από τη Φύρτη, για Herzogenaurach. Αυτό που θέλω να πω, και θα το λέω σε σχεδόν κάθε βίντεο μου, είναι να παίρνετε προληπτικά μέτρα. Γιατί πραγματικά εσείς που δεν έχετε να κάνετε με το χώρο, με το επάγγελμα αυτό, δεν ξέρετε με ποιους έχουμε να κάνουμε καθημερινά, με τι καταστάσεις έχουμε να κάνουμε, τις περιπτώσεις, τους ελέγχους που δέχτηκαν, γιατί αμέλησαν τόσο καιρό αυτό το θέμα και τα λοιπά. Οπότε μετά τα πράγματα δεν είναι καθόλου όπως ήταν πιο πριν. Από εκεί και πέρα θα αλλάξουν πάρα πολλά στη ζωή σας και στην επιχείρησή σας. Οπότε αρχίζετε να λαμβάνετε προληπτικά μέτρα, να κάνετε κάθε μήνα κάτι, γιατί σε κάποιες μέρες δεν γίνεται να χτίσεις ένα Arbeitssystem, να κάνεις όλα τα Dokumentationen, να κάνεις Gefährdungsbeurteilungen για τα σημεία που χρειάζεται, Unterweisungen, Maßnahmen, persönliche Schutzausrüstung κτλ. Είναι πολλά τα θέματα, δεν λύνονται όλα σε μία εβδομάδα, οπότε πάρτε τα μέτρα σας, τα προληπτικά, για να μην έχετε αργότερα μεγάλο πρόβλημα. Όπως είπαμε και το πρωί, θα προσπαθήσουμε να σας παίρνουμε πιο συχνά μαζί μας, να σας δείχνουμε την καθημερινότητα, το πώς δουλεύουμε, τι κάνουμε, με ποιους έχουμε να κάνουμε, τα απλά πράγματα, έτσι όπως ζούμε δηλαδή, χωρίς να χρειαστεί να δείξουμε κάτι παραπάνω ούτε κάτι λιγότερο, για να καταλάβετε κι εσείς ποιοι είμαστε, ποιες γνώσεις έχουμε, γιατί το κάνουμε και γιατί πρέπει να απευθυνθείτε σε εμάς